Παίζουμε οικολογικά, διαπολιτισμικά, υποστηρίζουμε τη δράση. Είναι οικολογική τα βίντεο με όλους αυτούς που παίζουν τους μουσικούς. Εδώ σε άλλα μέρη εκτός από την Αθήνα. Όλοι μετανάστες είμαστε, ναι, και εγώ και εσύ. Και αυτοί και αυτοί. Είμαστε οικολογικοί, Burger Project στη σκηνή. Όλοι μαζί, αγαπάμε πολύ τη Νέα Σμύρνη και τη Σμύρνη, τη Νέα Ιωνία, Κωνσταντινούπολη, Νέα Ιωνία, σωστά, Ηράκλειο Κρήτης, Νέο Ηράκλειο, Νέα Φιλαδέλφια, ναι, σωστό. Και άμα δεν μετακινούντουσαν όλοι αυτοί οι πληθυσμοί από χώρα σε χώρα, από κράτος σε κράτος, από ήπειρο σε ήπειρο, δεν θα υπήρχε η μουσική όπως είναι σήμερα. Ναι, η μουσική από την Αφρική πήγε στην Αμερική, Ασία, Ευρώπη, όλοι είμαστε ένα, η μουσική είναι μία. Burger Project σε σκηνή 2014. Τέλειωσε. 2, 3 και...